Πέρασαν ακριβώς 6 χρόνια από τις 22 Νοεμβρίου του 2016 που είχα ανεβάσει το πρώτο μου βιντεάκι στο YouTube. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα, μάλλον στο επαιτειακό multi-culti επεισόδιο, μιας και κλείνουμε 6 χρόνια σε αυτό το κανάλι. Ένα πράγμα το οποίο δεν το φανταζόμουν ποτέ όταν ξεκινούσα, όχι μάλλον ξεκινούσα, στο κουτουρού ανέβασα το πρώτο μου βιντεάκι στο YouTube 22 Νοεμβρίου του 2016. Είμαι ένας άνθρωπος, αρκετοί φίλοι που με παρακολουθείτε χρόνια, εντάξει, τα έχουμε πει, ξέρετε πάνω και κάτω τι άνθρωπος είμαι. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω καμιά σχέση με κάμερες, και ούτε είχα και ούτε φαντάζομαι ότι θα έχω ποτέ. Κάνω απλά τα τυπικά, ούτε είχα ευχέρεια στο θέμα με τους υπολογιστές, με edit, με όλα αυτά. Ήταν τελείως άγνωστος, έτσι πώς να το πω, τελείως άγνωστα νερά, καταλάβατε, θάλασσες για μένα, ακόμα είναι. Κάνω τα πολύ βασικά. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ασχολιόμουν καθόλου με όλα αυτά και κατά τύχη, κατά ένα περίεργο τρόπο ανέβασα ένα βιντεάκι στο YouTube τότε. Να σας πω την ιστορία έτσι, θέλω να μοιραστούμε κάποια πραγματάκια μαζί, γιατί πολλοί φίλοι με ρωτάτε και πώς ξεκίνησε στο YouTube και όλα αυτά. Είχα πάρει ένα tablet από το Banggood τότε του 2016, το οποίο χάλασε και ήθελα να ανεβάσω βιντεάκι για να πάρω το refund από το PayPal, okay? Και τότε πήγα να το ανεβάσω, μου στείλε αυτή ένα email, ήταν μεγάλο το αρχείο για να δείξω ότι χάλασε, δεν άναβε, δεν έκανε κάτι τέτοιο, ήθελε βιντεάκι να του στείλω για να μου το στείλει πίσω τα λεφτά. Ήταν μεγάλο το αρχείο, δεν το έδειχνε τέλος πάντων. Μου λέει στείλτο, μου λέει, έκανα 2-3 προσπάθειες, δεν το έπαιρνε. Μου λέει στείλτο μου στο YouTube. Και ξέρετε, όλοι μας έχουμε σαν κανάλι, φαίνεται όλο αυτό που έχουμε με το ονοματεπώνυμό μας. Πάω να τους το στείλω, τους το στέλνω, το βλέπει, ok. Το οποίο μπήκα τότε από περιέργεια στη διαδικασία να βάλω τίτλο στο βιντεάκι και καλά που ανέβασα, να το πειράξω τέλος πάντων έτσι λίγο. Και θυμάμαι ότι πήγα και να αλλάξω και το όνομα που φαινόταν, έλεγε Αλέξανδρος τέλος πάντων. Πήγα να βάλω όνομα και έβαλα, τότε δεν ξέρω, αυτό το multi-culti unboxing δεν ξέρω πώς μου κόλλησε στο μυαλό, δεν το είδα από κάπου άλλο. Αυτό το multi-culti κάπως μου βγήκε, ρε παιδί μου, και έβαλα αυτόν τον τίτλο και από τότε έμεινε. Εκείνο το βιντεάκι, παρότι δεν ήταν κάτι, ούτε μιλούσα ούτε έκανε, το είχε δει αρκετός έτσι κόσμος για τα δεδομένα αυτού του βίντεο. Μετά εντωμεταξύ το κατέβασα εκείνο το βιντεάκι και εκείνη την εποχή είχα αρχίσει να παραγγέλνω από το Gearbest τότε και από το eBay και από όλα αυτά και από το AliExpress. Είχα αρχίσει να παραγγέλνω έτσι χαζοπραγματάκια. Και εκείνη τη χρονιά ήταν που ήθελε και ο πατέρας μου καινούριο κινητό, ήθελε και ο αδερφός μου καινούριο κινητό. Τότε ήταν τα Redmi Note 4 και Redmi Note 4 και Redmi 4x, πώς τα λέγανε τότε, το 2016, και είχαν βάσει, ήρθαν και αυτά τα κινητά μετά από λίγο και είπα, ρε παιδί μου, δεν κάνεις ένα βιντεάκι? Οκ, έτσι τελείως το άσχετο, ούτε φανταστείτε, ούτε τρίποδο είχα, ούτε τίποτα. Θυμάμαι είχα ένα μικρό τρυποδάκι, αυτά που είναι τα 10 πόντους, και τα έβαλα πάνω από κάτι βιβλία για να είναι λίγο πιο ψηλά, για να φαίνεται έτσι λίγο πιο κάτω. Μετά πήρα το πρώτο μου τρίποδο, το οποίο έκανε 15 ευρώ. Γενικά, και το ωραίο είναι με μένα, δεν έχω ξοδέψει λεφτά σε εξοπλισμούς και τέτοια. Ακόμα και τώρα έχω τα πολύ βασικά για να κάνω την δουλειά μου. Και έτσι πήγε η μπάλα με αυτά τα βιντεάκια, τα οποία παρότι δεν είχα κανένα γνωστό, δεν ήξερα κανέναν, δεν με πρότεινε κανένας στο τίποτα, επειδή ήταν φρέσκα προϊόντα και πιάσανε, ρε παιδί μου. Δηλαδή θυμάμαι την πρώτη φορά, μάλλον το πρώτο έτσι καλό μου βίντεο που είχαν βάσει, το Redmi Note 4 που είχαν βάσει το unboxing. Θυμάμαι ότι είχα την πρώτη μέρα 80 views και ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένος, πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί από το τίποτα θεωρούσα ότι κάτι έκανα, ρε παιδί μου, ναι. Και αυτό συνέχισε και πήγαινε και πήγαινε και πήγαινε. Και γενικά ό,τι βλέπετε τώρα είναι τα ίδια βίντεο που έκανα και τότε στην αρχή, με την έννοια κάνω τα βιντεάκια με τα κινητά, τα γκατζετάκια και όλα αυτά, και κάνω και στο αυτοκίνητο. Τότε στο αυτοκίνητο έλεγα πραγματάκια για θέματα τεχνολογίας, τώρα το άλλαξα, λέω και άλλα πράγματα, αλλά αυτό είναι το μοτίβο, ρε παιδί μου, ότι θα κάνω βιντεάκια και μέσα στο αυτοκίνητο και στο γραφείο, σε δύο χώρους που νιώθω καλά. Γενικά δεν είμαι ένας άνθρωπος που θα πάρω την κάμερα και θα περπατήσω έξω και θα μιλάω και θα κάνω, νιώθω λίγο περίεργα, δεν είμαι ο εαυτός μου, οπότε έχω επιλέξει αυτούς τους δύο τόπους για να κάνω τα βίντεο μου, είναι μέσα στο αυτοκίνητο και στο γραφείο μου.
Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω σε εσάς όλους τους φίλους, 6 χρόνια τώρα που σας κρατάω παρέα και μου κρατάτε παρέα. Αγαπάω πάρα πολύ την επικοινωνία, τα μηνύματα, να μου πεις κάτι, να σου πω κάτι, που πολλές φορές μπορεί και να εκνευριζόμαστε και να μαλώνουμε μεταξύ μας, αλλά αυτή είναι η χάρη της επικοινωνίας. Πολλούς φίλους χαίρομαι που είστε στην παρέα του Multikulti Unboxing, γιατί λέω ρε παιδί μου, από όλα αυτά τα παιδιά υπάρχουν παιδιά που μια χαρά μυαλά έχουν. Μου αρέσει πάρα πολύ που τα βίντεο που κάνω έχω διώξει κόσμο που δεν θα ήθελα να τον έχω στο κανάλι. Θα πει ο άλλος τι σε νοιάζει να έχεις νούμερα και τέτοια. Ανθρώπους που σκέφτονται, εγώ σκέφτομαι έτσι και ο άλλος σκέφτεται τελείως ανάποδα. Οκ, σεβαστή η άποψή σου, σεβαστή και η δική μου, αλλά από τη στιγμή που δεν μπορούμε να κάνουμε χωριό, δεν χρειάζεται. Δεν είμαι από τους χαρακτήρες που θα τους καλοπιάσω όλους, που θα τους πω όλους σας αγαπάμε, όλους έτσι, σας θέλω, σας κάνω, σας ράνω. Μ' αρέσουν τα άτομα που έχω στο κανάλι, που καταλαβαίνουν τι λέω, που τους αρέσει αυτό που κάνω, που τους αρέσει η παρέα που έχουμε. Όλα αυτά με κάνουν πάρα πολύ έτσι να νιώθω καλά με όλο αυτό που έχουμε καταφέρει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα μεγάλο μπράβο, και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο θέλω να πω, σε αυτούς τους ήρωες. Τότε που ξεκίνησα το κανάλι και δεν είχα κανένα γνωστό, θυμάμαι, μη είχε κάνει μόνο... δεν είχα και δεν το είχα πει παραπέρα. Δηλαδή στο γονείς μου το είχα πει μετά από 2-3 χρόνια ότι έκανα έτσι βιντεάκια, κάνω μάλλον βιντεάκια. Το κατάλαβα μάλλον γιατί όλη την ώρα παλάγγαινα πράγματα. Ένα μεγάλο, δεν ξέρω, τότε που δεν με ήξερε κανένας και τώρα δεν με ξέρει κανένας, αλλά τέλος πάντων, το καταλάβετε, εκεί που είχα 20-30 συνδρομητές, πώς έμπαινε στη διαδικασία ο άλλος και με έκανε εγγραφή από τότε. Δηλαδή το θεωρώ πάρα πολύ έτσι τρελό που έχω παιδιά που μάλλον τότε με κάνανε εγγραφή σε εκείνα τα νούμερα που είχα εκείνες τις εποχές, έτσι, τις πάρα πολύ πρώτες εποχές του καναλιού. Κάποιο παιδί άμα είναι στους πρώτους έτσι 100 να μου στείλει ένα μήνυμα. Δηλαδή πρέπει να κάνω ένα giveaway, μάλλον άμα μπορέσω με κάποιο τρόπο να κάνω giveaway και να δώσω ακριβώς, να τα βρω τα ονόματα σε κάποιους από όλους σας που με βλέπετε ακόμα και στους πρώτους 100 ή στους πρώτους 1000. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θυμάμαι ότι τι χαρά είχα πάρει το πρώτο βιντεάκι που είχα κάνει, Car Tech Vlog το έλεγα τότε, το 2017 το Φεβρουάριο, που είχα ανεβάσει το πρώτο έτσι βιντεάκι με αυτοκίνητο, που είχα την κάμερα πάλι ίδιο στυλ, μάλλον την είχα από εδώ μπροστά και έδειχνε μόνο τον δρόμο, δεν έδειχνε εμένα, και μιλούσα έτσι για πράγματα της τεχνολογίας. Ότι είχα αναφέρει το φίλο μου τον Σωτήρη, το Unboxing Specialist, που έχω πάρει μεγάλη, πώς το πω, μου άρεσε όλο αυτό που έκανε και ήταν το ερέθισμα από αυτόν το πήρα, να το πω πολύ απλά. Δεν το ξέρω το παλικάρι, έχουμε πει 2 φορές ένα γεια και 2 φορές τα μηνύματα, έτσι, τέτοια φάση. Δεν τον ξέρω προσωπικά σε καμιά περίπτωση, ότι έχουμε μιλήσει παραπάνω. Και μου είχε στείλει το πρώτο έτσι, σε ευχαριστώ που με αναφέρει στα βίντεο τέλος πάντων. Και θυμάμαι εκείνο το βιντεάκι, εκείνη την ημέρα, μάλλον τις 2 πρώτες μέρες, είχα κάνει την μια μέρα 30 εγγραφές και την άλλη μέρα 20 εγγραφές και είχα χαρεί πάρα πολύ. Και αυτό με έκανε βήμα με το βήμα να το συνεχίζω όλο αυτό. Όσοι με ξέρετε, το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι το YouTube για μένα είναι απλά ένα χόμπι. Έτσι το βλέπω, έτσι το βλέπα και έτσι θα το βλέπω. Δεν θεωρώ ότι έκανα κάτι εξαιρετικό στο θέμα του YouTube, γιατί θα μου πει ο άλλος, ok ρε φίλε, έχεις 23.000 συνδρομητές, ok, και εγώ δεν το θεωρώ εξαιρετικό αριθμό μετά από 6 χρόνια, αλλά είναι 23.000 συνδρομητές που δεν τους ζήτησα να είναι συνδρομητές μου. Είναι 23.000 συνδρομητές που δεν ζήτησα κάνε με like, κάνε με subscribe, κάνε με τέτοια, και μου αρέσει αυτό που το συνεχίζω. Δεν πρίζω κανέναν να με βλέπει, δεν πρίζω κανέναν να μου κάνει like, δεν πρίζω κανέναν να αγοράσει οτιδήποτε θέλει να αγοράσει, τέλος πάντων δεν πρίζω, και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Λέω τα πράγματα που θέλω να πω, όποιο του αρέσει συνεχίζει να με βλέπει, όποιο δεν του αρέσει ας σταματήσει να με δει. Και κάτι άλλο να πω σε εσάς όλα τα παιδιά γενικά που βλέπετε κανάλια έτσι, νιώθετε ότι τον άλλον τον τιμωρείτε να τον πείτε αχ θα σε κάνω unsubscribe? Δηλαδή γελάω, δηλαδή πώς θα το πω, χάρη μου κάνει σαν άνθρωπος με τέτοιο μυαλό που μου λέει ότι θα μου κάνει unsubscribe, ότι θα στεναχωρηθώ ή τι με κάνει, με τιμωρεί? Δηλαδή 1000 φορές όσοι έχετε αυτό το μυαλό να φύγετε. Δηλαδή γενικά δεν ξέρω τι μυαλά κουβαλάνε μερικοί. Να πω ότι σε αυτό το κανάλι, αυτό κάτι που ακόμα θέλω έτσι να μοιραστώ με εσάς,
Χαίρομαι πάρα πολύ, πραγματικά πάρα πολύ, που υπάρχουν πολλοί φίλοι που έχουν πάρει κάτι που το έδειξα εγώ στο κανάλι, ένα κινητό, ένα γκατζετάκι, ένα ρολόι, μια τσάντα, ένα ακουστικό, το οτιδήποτε, το οποίο είπα εγώ την προσωπική μου άποψη και μετά το αγοράσετε εσείς και νιώσετε και εσείς ακριβώς το ίδιο όπως ένιωσα εγώ. Π.χ. τελευταία τώρα με το Poco X4 GT που το έχετε πάρει πάρα πολλοί φίλοι και καθημερινά παίρνω μηνύματα που μου λέει ο άλλος, φίλε, σε άκουσα, το κινητό είναι πραγματικά πολύ καλό όπως μας είπες και σε ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που βοηθάω κάποιον να κάνει μια καλή αγορά. Και το άλλο που πραγματικά νιώθω πάρα πολύ περήφανος και είναι κάτι το οποίο δεν το αλλάζω με τίποτα, είναι τα βιντεάκια που έκανα για εδώ, για την Κύπρο, για τη μετανάστευση γενικά, που έχω γνωρίσει πάρα πολλά παιδιά που έχουν έρθει μετά τα βίντεο μου. Ακόμα τις προάλλες μου έστειλε μια κοπέρα ότι θα ερχόταν με τον άντρα και με τα παιδιά της εδώ πέρα στην Κύπρο. Γενικά, και αυτά τα βίντεο φανταστείτε είναι 4 και 5 και 3 χρονών όλα αυτά που έχω κάνει για την Κύπρο, για τη μετανάστευση γενικά. Χαίρομαι πάρα πολύ που πολλοί φίλοι έχετε βοηθηθεί από αυτό. Όπως σας είπα, έχω μιλήσει με πάρα πολλά παιδιά. Έχω γνωρίσει και προσωπικά παιδιά που έχουν έρθει εδώ πέρα στην Κύπρο και είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, μόνο τα μηνύματα είναι πάνω από 150-200 παιδιά που έχουν έρθει στην Κύπρο, και αυτούς που έχω γνωρίσει από κοντά είναι πάνω από 20-30 παιδιά που έχουμε βγει για καφέ και έχουμε μιλήσει και έχουμε κάνει. Χαίρομαι πάρα πολύ που πήρατε το ερέθισμα από όλο αυτό να κάνετε κι εσείς μια αλλαγή στην ζωή σας. Γενικά αυτό είναι το μοτίβο μου και αυτός είναι ο τρόπος που θέλω να περνάω τα βίντεο μου σε εσάς. Δεν κάνω χιουμοριστικά βίντεο, δεν κάνω βίντεο να διασκεδάσουμε, θέλω να κάνω βοηθητικά βίντεο, και αυτό το έλεγα από την πρώτη στιγμή που έκανα αυτό το κανάλι. Τότε δεν το έχω στο μυαλό μου ότι θα κάνω βίντεο για τη μετανάστευση, γιατί δεν το σκεφτόμουν τόσο έτσι ζεστά. Μάλλον το σκεφτόμουν γιατί τότε ήταν, εκείνη την εποχή ήταν, απλά ακόμα δεν ήταν τόσο ζεστό, ρε παιδί μου, να το πω πολύ απλά. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που αυτά τα βοηθητικά βίντεο που κάνω έχουν όντως βοηθήσει κάποια παιδιά από εσάς που πραγματικά θέλαν το ερέθισμα για να κάνουν κάτι διαφορετικό στη ζωή τους. Μόνο ευχαριστώ θέλω να σας πω. Σε αυτό το κανάλι, όπως ξέρετε πολύ καλά, είμαι ο εαυτός μου. Δεν καλοπιάνω κανέναν, δεν γλύφω κανέναν, δεν. Και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που αυτή η παρέα συνεχίζεται. Είναι πολλές φορές που νιώθω κουρασμένος και δεν θέλω να κάνω βίντεο και δεν κάνω βίντεο. Δεν κάνω βίντεο με το μαχαίρι στο λαιμό, κάνε. Πολλές φορές αγοράζω κάτι και το έχω 1 και 2 και 3 εβδομάδες στο ντουλάπι μου και περιμένει. Γενικά να ξέρετε ότι και για μένα είστε η παρέα μου, όπως και για εσάς που κάποιοι φίλοι μου λέτε περνάω ώρες και σας ακούω και σε κάνω. Και για μένα είστε η παρέα μου, τα σχόλια που στέλνετε, που μιλάμε, που κάνουμε, που ράνουμε, και εμένα με βοηθάτε σε πολλά πράγματα που δεν τα λέω καλά, δεν τα κάνω σωστά. Μην νομίζετε ότι τα κάνω όλα τέλεια και δεν νομίζω ότι το κάνω αυτό. Απλά ό,τι κάνω είμαι εγώ. Δηλαδή δεν είναι ότι το κάνω με οποιαδήποτε έτσι κάτι στο μυαλό μου να έχω το πώς θα το πω και πώς θα το κάνω. Ό,τι κάνω, ό,τι λέω είναι πραγματικά 100% ο εαυτός μου. Το οποίο αυτό που μου αρέσει είναι ότι σε κάποιους θα αρέσω, και το σέβομαι, και σε κάποιους δεν θα αρέσω και πάλι το σέβομαι. Οπότε δεν θέλω, και μου αρέσει να το πω πολύ απλά, έχω την παρέα που με θέλει, να το πω πολύ απλά. Δεν θέλω να έχω παραπάνω παρέα από αυτή που πραγματικά με θέλει. Οπότε αυτά λοιπόν, φίλοι μου, και σήμερα από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye bye.